Για οποιοδήποτε πρόβλημα με τα μάτια σας, καλέστε τον εγκεκριμένο οφθαλμίατρο Νικόλαο Νησίριο. Με εξειδίκευση στον καταράκτη, στη μέθοδο Λασίκ, στη μεταμόσχευση κερατοειδούς, στο γλαύκομα και στη θεραπεία της ξηροφθαλμίας. Ο Δόκτωρ Νησίριος είναι ένας από τους ελάχιστους πιστοποιημένους οφθαλμιάτρους σε ολόκληρη την Αμερική που εφαρμόζουν τη νέα τεχνολογία του καταράκτη με τη μέθοδο λέιζερ. Ακόμα είναι εξειδικευμένος στις εγχειρήσεις καταράκτη με εμφύτευση πολυεστιακών φακών και φακών αστιγματισμού, οι οποίοι βοηθούν στη θεραπεία της πρεσβυοποίας και του αστιγματισμού. Ο Δόκτωρ Νησίριος είναι πλήρως πιστοποιημένος στην εφαρμογή νέων τεχνολογιών, όπως διαθλαστική χειρουργική Λασίκ, χωρίς νηστέρι, καθώς επίσης και πρωτοπόρος στην επέμβαση κερατοειδούς που θεραπεύει την πρεσβυοποία. Καλέστε μας τώρα στο 718 423 2020 για ένα ραντεβού ή επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας στο metroimd.com. Για τα μάτια σας μόνο, πάντα στη διάθεσή σας.